Ευρισκόμεθα, αγαπητοί, πάντοτε εις το 7ο κεφάλαιο του βιβλίου των Πράξεων των Αποστόλων, στίχος 45, και ειδικότερα εις την Απολογία του Αγίου Στεφάνου, η οποία πια είναι στο τέλος της. Βέβαια, ένα τέλος ίσως βεβαιασμένον, όπως θα το δείτε, και αν επαρκέσει ο χρόνος, θα τελειώναμε απόψε, πρώτο Θεός, την Απολογία, αν επαρκέσει ο χρόνος. Διότι εις το τέλος της Απολογίας συνέβησαν κάποια περιστατικά, τα οποία περιστατικά βεβαίως και από την πλευρά του Στεφάνου είναι αξιολογότατα και σπουδαιότατα, αλλά και από την πλευρά του συνεδρίου, που βλέπει κανείς δύο κόσμους αντιμετώπους, ο έτοιμος ο ένας να καταπιεί τον άλλον. Ωστόσο, ο όλος λόγος αναφέρεται εις την σκηνή του μαρτυρίου, όπως θα ενθυμίστε την περασμένη φορά. Και συνεχίζει ο Άγιος Στέφανος, πάντοτε ήρεμα. Λέω πάντοτε ήρεμα, διότι μετά από το χωρίον 50 θα μιλήσει γρυμύτατα. Αλλά όταν φτάσουμε εκεί θα το δείτε. Είναι και οι σύγαγον διαδεξάμενοι οι πατέρες ημών μετά Ιησού εν την κατασχέση των εθνών, ον έξωσεν ο Θεός από προσώπου των πατέρων ημών έως των ημερών Δαβίδ. Την οποίαν σκηνή του μαρτυρίου εισήγαγον, έμπασαν, πιάστην η λέξη αυτή το έμπασαν, εισήγαγον οι διάδοχοι, οι πατέρες μας που στάθηκαν διάδοχοι του Μωυσέως και των τότε αρχόντων. Ποιος στάθηκε διάδοχος του Μωυσή? Στάθηκε προφανώς ο Ιησούς τον Ναβί. Εν τη κατασχέση των εθνών, όταν έκαναν κατάσχεση, δηλαδή κατοχήν των εδαφών που κατήχων μέχρι τότε οι ειδωλολάτρες, κύσαν πολλά τα έθνη αυτά, μικρά μικρά κρατήδια, τα οποία έθνη έξωσεν, έδιωξε αυτός ο ίδιος ο Θεός μπροστά από προσώπου, δηλαδή των πατέρων ημών, μπροστά στα μάτια των πατέρων μας κατά θαυμαστών τρόπων έως των ημερών Δαβίδ. Και οι ημέρες του Δαβίδ από τότε δεν ήταν παρά καμιά 300-400 χρόνια. Ο Δαβίδ είναι το 1100 π.Χ. κάπου εκεί, δηλαδή τον 11ο αιώνα, όταν λέω 1100, τον 11ο αιώνα, και στην έρημο είναι κάπου τον 15ο ή 14ο αιώνα. Αυτά δεν είναι πάρα πολύ ακριβή, περίπου. Ο Μωυσής λοιπόν και η γενεά του πέθαναν στην έρημο, χωρίς βεβαίως να εισέλθουν στην γη της Επαγγελίας, κατά των λόγων του Κυρίου, επειδή η μεν γενεά εκείνη είχε αμαρτήσει με την ειδωλολατρία και με τους πολλαπλούς γονισμούς, και ο Κύριος είπε δεν θα δείτε την γη της Επαγγελίας παρά μόνο τα παιδιά σας, ο δε Μωυσή έπεσε θύμα της κακίας της γενεάς εκείνης, ώστε ούτε ο Μωυσής μπόρεσε να μπει στην γη της Επαγγελίας, αλλά μόνον ο διάδοχός του, ο Ιησούς του Ναβί, ο οποίος ήδη είχε ξεκινήσει, δεν γεννήθηκε στην έρημο ο Ιησούς του Ναβί, ήταν μεγάλης ηλικίας, ξεκίνησε και αυτός από την Αίγυπτον. Μαζί με το λαό, όπως είναι το πολύ φυσικό, εισήχθηκε η σκηνή του μαρτυρίου εις των χώρων που κατέκτησαν από τα έθνη, αφού ο Θεός, όπως σας είπα, τα έξωσε, τα έδιωξε. Έκτοτε, μέχρι των ημερών του Δαβίδ, τόπος λατρείας ήταν η σκηνή του μαρτυρίου,
χωρίς να έχει κτιστεί ναός. Μάλιστα, ο τόπος αυτός ήταν η Βηθλεέμ. Εκεί υπήρχε, όχι τα Ιεροσόλυμα, εκεί υπήρχε η σκηνή του μαρτυρίου. Όταν επί παραδείγματι η Άννα, η προφήτη, η μητέρα του Σαμουήλ, επήγε να προσκυνήσει με τον σύζυγό της τον Ελκανά, που δεν είχε παιδί, και παρεκάλει τον Θεόν επί αρχιερέως Ηλί να της δώσει παιδί, εκεί επήγε, εις την Βηθλεέμ. Συνεπώς, εκεί ευρίσκεται, σημειώσατε, ότι, μάλιστα, όταν γεννήθηκε ο Σαμουήλ, μεγάλωσε, έχρισε βασιλεία τον Σαούλ, ο Σαούλ απεδοκιμάστη και έρχεται τώρα δεύτερος βασιλεύς, ο Δαβίδ, για να πάρετε μία χρονολογική εικόνα. Αλλά, αυτό που είπα χρονολογική εικόνα είναι πάρα πολύ σπουδαίο. Μην ξεχνάτε ότι το θέμα ιστορία, στο θέμα της σωτηρίας μας είναι πολύ σπουδαίο. Μερικοί μπορεί να λένε ότι λέμε ιστορία. Ναι. Η ιστορία είναι η σωτηρία μας. Μην το ξεχνάτε αυτό. Λοιπόν, και τούτο διότι η Ιερουσαλήμ δεν είχε ακόμη κατακτηθεί. Ήδη κατοικείτο από τους Ιεβουσαίους ήταν ο Χειρών και την κατέκτησε ο Δαβίδ. Αφού λοιπόν την κατέκτησε, γι' αυτό και ονομάστηκε προς τιμήν του Δαβίδ, ονομάστηκε η πόλη του μεγάλου βασιλέως. Υπήρξε ο μεγάλος βασιλιάς, ο Δαβίδ. Μετά από τον πρώτο Δαβίδ και μετά τον Δαβίδ εξάλλου δεύτερος ήτο, δεν υπήρξε κανείς άλλος μεγάλος βασιλιάς. Ούτε ο Σολομών, όπως θα δούμε στη συνέχεια. Σολομών δεν κατέκτησε ούτε μία πύχη έδαφος. Αντιθέτως, στη βασιλεία του έχασε πολλά εδάφη. Ωστόσο, ο Δαβίδ είναι ο μεγάλος βασιλιάς. Αυτός κατέκτησε την Ιερουσαλήμ. Γι' αυτό και λέγεται, ούτε λέγει στην πόλη του Δαβίδ, του μεγάλου βασιλέως, δύναξε να ορκιστεί, είναι στην Καινή Διαθήκη αυτό. Αυτή είναι η πόλη, δηλαδή η Ιερουσαλήμ. Όταν κατέκτησε την Ιερουσαλήμ, έκρινε ότι εκεί έπρεπε να χτιστεί ο ναός. Βέβαια, καθ' υπόδειξη του Θεού. Διότι ποτέ δεν έκανε ο Δαβίδ τίποτε αν δεν έπαιρνε την πληροφορία από τον Θεό. Ήτανε πιστός στα δικαιώματα του Θεού. Εν αντιθέσει με τον Σαούλ, ο οποίος δεν ήταν πιστός. Ώστε, λέγει ο Ιερός Χρυσόστομος, ούκιν ναός άχρη τότε. Ώστε λοιπόν δεν υπήρχε μέχρι τότε ναός. Και τι και τα έθνη εξαίωστο, παρότι είχαν εξωστεί και τα έθνη, οι εθνικοί, το σαφτα θαύματα και ουδαμού ναός. Τόσα θαύματα εγίνοντο και όμως δεν υπήρχε πουθενά ναός. Θαύματα εννοείται επεμβάσεις του Θεού στην ιστορία του Ισραήλ. Άρα ο ναός δεν μπορούσε να έχει απόλυτη αξία, αλλά σχετική, αφού είχαν μείνει περίπου 4 αιώνες με την είσοδό τους εις την γη Χανάν, χωρίς να υπάρχει αυτός ο ναός. Και ύστερα, όπως βλέπουμε και θα δούμε, ο Θεός δεν ευγιάζεται να ανοικοδομήσει ναόν, ούτε εξάλλου το ειδίτησε ο Θεός αυτό. Το λέγει ο ίδιος ο Θεός. Θα το δούμε λίγο πιο κάτω. Τούτο το εζήτησε ο Δαβίδ από τον Θεό. Και πάλι ο Θεός δεν βιάζεται, αλλά αναθέτει το θέμα εις τον Σολομώντα. Θα το δούμε και αυτό λίγο πιο κάτω, που λέει όχι, εσύ θα πεθάνεις και κατόπιν ο γιος σου, ο απόγονός σου θα είναι εκείνος ο οποίος θα μου κτίσει ναόν. Συνεπώς, ο Στέφανος
που μην ξεχνάμε ότι απολογείται ο Στέφανος, εμείς τα πλαταίνουμε αυτά που απολογείται, που θεωρούσε σχετική την αξία του ναού, δεν σήμαινε ότι ευλασφήνει κατά του τόπου, του Αγίου, δηλαδή κατά του ναού. Αυτή η απολυτοποίηση του ναού εκ μέρους των Εβραίων, το ότι δηλαδή ο Θεός μένει μόνο στο ναό, κατά περίεργον τρόπον, αγαπητοί μου, μένει σαν αντίληψη μέχρι σήμερα. Είδατε και την περασμένη και την προπερασμένη φορά πόσο επιμένομαι στο θέμα του ναού, όπως επιμένει και ο Άγιος Στέφανος. Ίσως πείτε ότι επιτέλους ο Άγιος Στέφανος απολογείται. Αγαπητοί μου, έχει πολύ σημασία, θα το δείτε αμέσως τώρα. Τώρα θα το δείτε, όπως και στη συνέχεια του θέματός μας. Οι Εβραίοι θέλουν τον Θεόν εγκλωβισμένον μέσα στο ναό κατά αποκλειστικότητα δική των. Ο Θεός είναι δικός μας, λέει. Δεν μπορεί να ανήκει σε κάποιον άλλον. Αφού λοιπόν είναι δικός μας, άρα λοιπόν είναι εγκλωβισμένος μέσα στο ναό που θα του χτίσουμε, ή που του χτίσαμε, ή που θα του ξαναχτίσουμε. Αυτή η αποκλειστικότητα πολλές φορές φάνηκε, και μάλιστα όταν κατοπινά ο Παύλος απελογείτο εκεί, όταν πήγε στο Ιεροσόλυμα και έγινε πολύ φασαρία να τον λιντσάρουν, και απολογείται μπροστά στον Λυσίαν των Χιλίαρχων, εννοείται απολογείται εις τους Εβραίους, όχι στον Λυσίαν, εκεί ομιλεί και λέγει πολλά. Ομιλεί περί του Μεσσίου, του Χριστού, που τον περίμενε ο λαός, και φτάνει στο εξής σημείο. Και αυτός λέγει, ο Μεσσίας, ο Ιησούς, μου είπε να πάω εις έθνη μακράν. Αυτό ήταν που τους εδαιμόνισε. Διότι αυτό δεν μπορούσαν να χορέψουν, να χωνέψουν. Ο Θεός είναι δικός μας. Είναι εκείνο που λέμε κι εμείς καμιά φορά, περίεργος, μάλιστα σε εθνικές γιορτές, σε κάτι που ελέγονται παλαιότερα, κάτι ομιλίες, ο Θεός της Ελλάδος. Είναι πάρα πολύ τραβηγμένο. Ο Θεός της Ελλάδος. Ο Θεός του κόσμου όλου, δεν είναι ο Θεός της Ελλάδος. Περίεργο πράγμα. Παθαίνουμε, βλέπετε, κάτι αγγυλώσεις περίεργες, αυτές που πάθαιναν ιστορικά οι Εβραίοι. Έτσι αποδοκιμάζουν τον Παύλον, αποδοκιμάζουν και τον Ιησούν. Πετούνε χώματα στον αέρα, σχίζουν τα ρούχα τους, τα πετάνε στον αέρα. Έρε τον διούτον, δηλαδή σκότωσέ τον, να φωνάζουν εις τον Χιλίαρχον, τον Λυσία και ούτω καθεξής. Αυτός είναι ο λόγος που διατηρούν ακόμη την ιδία νοοτροπία, ότι ο Θεός είναι δικός τους. Δεν μπορεί να ανήκει στους εθνικούς. Ήταν τότε που έφτασαν να καταδικάσουν τον Στέφανον, και σήμερα που επιθυμούν να ξανακτήσουν τον ναόν των, για να αισθανθούν ότι πάλι ο Θεός είναι μαζί τους, κατά μια σύγχρονη διακήρυξή τους που σας διάβασα την περασμένη Δευτέρα. Εκείνο που εδημοσιεύτη στους Times της Νέας Υόρκης, και εκεί λέγει, ο Θεός λέει έφυγε από μας. Γιατί έφυγε από εσάς? Γιατί δεν έχουμε ναό. Πρέπει λοιπόν να ξανακτήσουμε το ναό για να έρθει ο Θεός. Πώς να περιμένει ο Θεός τώρα 20 αιώνες, πότε οι Εβραίοι θα κτίσουν τον ναόν τον, και να πάει να εγκαθιδρύθει μέσα εις τον ναόν. Αυτό χτυπάει ο Στέφανος, και δεν έχει βεβαίως κανένα σκοπό να στραφεί εναντίον του ναού. Αυτό θα λέγαμε και για αυτόν τον ναό και για οποιοδήποτε ναό, αγαπητοί μου. Αύριο τον καταστρέφουν τον ναό αυτόν, τον μεταβάλλουν σε μουσείο ή στάβλο στη χειροτέρα έκδοση, αν το θέλετε, ή χορευτικών κέντρων, αίθουσα συναυλιών και δεν ξέρω, ομιγέννητο. Αλλά γιατί?
Όλα αυτά τα επιτρέπει ο Θεός. Μήπως ο ίδιος ο ναός Σολομώντος δεν μετετράπει σε ό,τι μετετράπει που να χαρακτηρίζεται βδέλυγμα? Το βδέλυγμα ήταν το άγαλμα, το αυτοκράτορος κλπ. Κλπ. Αυτό ήταν το βδέλυγμα που στήθηκε εν τόπο Αγίο, λέει. Στήθηκε σε τόπο Άγιο. Και ο τόπος Άγιος ήταν ο ναός. Τι νομίζετε. Αλλά εμείς τότε τι θα κάνουμε? Βέβαια θα λυπούμε. Βέβαια θα οδυρώμε. Όχι όμως κατά τρόπον φοβερών όπως οι Εβραίοι. Αλλά τι? Ό,τι συνέβη στην Κωνσταντινούπολη κάποτε, όταν οι αιρετικοί κατέλαβαν όλους τους ναούς, ήταν οι Αριανοί. Και δεν είχε μείνει παρά ένας μικρός ναίσκος, ένα εντευτήριον μικρόν της Αγίας Αναστασίας. Τώρα, αν ήταν της Αγίας Αναστασίας ή ονομάστηκε της Αγίας Αναστασίας, επειδή εκεί ανεστήθη η Ορθοδοξία, άλλο αυτό. Ο Άγιος Γρηγόριος, ο θεολόγος, που εξεφώνει εκείνους τους περιφήμους θεολογικούς του λόγους περί της θεότητος του Ιησού Χριστού, είπε την περίφημη εκείνη φράση: ας μείνουν οι οίκοι εις τους αιρετικούς και ας έχουμε εμείς τον οικούντα. Να έχουμε εμείς τον εκείνον που κατοικεί. Δεν έχουμε ανάγκη από τον ναό. Είδατε, είναι το πνεύμα του Στεφάνου, είναι το πνεύμα του Παύλου, είναι το πνεύμα της Αγίας Γραφής και της Παλαιάς και της Καινής Διαθήκης. Πήραν τον ναό. Αυτά όλα είναι σχήματα του παρόντος αιώνας. Τον πήραν οι αιρετικοί. Εμείς όμως έχουμε εκείνον που κατοικεί στον ναό και κατοικεί σε εμάς. Αυτοί πήρανε τα ντουβάρια. Τίποτε άλλο. Βλέπετε λοιπόν, αν αγαπητοί μου, τότε οι Εβραίοι επίθοντο εις τον Στέφανον με όλη αυτήν την θεολογική κατοχήρωση που τους κάνει, δεν θα έφταναν οι ταλέποροι να υποδεχθούν, αναμένοντες εννοείται, τον Αντίχριστον που θα εκπληρώσει την επιθυμία τους για να ξεδαχτηθεί ο ναός. Είναι ακόμη αξιοπρόσεπτο ότι το φόντο όλων αυτών των γεγονότων είναι αιώνες ολόκληροι. Πότε ο ναός κατεστράφει? Τα 70. 10 περίπου χρόνια πριν, συγγνώμη, 10 χρόνια μετά από την ολοκλήρωσή του. Στην εποχή του Χριστού ακόμα ο ναός δεν είχε τελειοποιηθεί. Έμεινε τόσο λίγο ο ναός αυτός. Το 70 κατεστράφει. Θεωρήθηκε μεγίστη συμφορά. Εμείς οι Έλληνες θεωρήσαμε μεγίστη συμφορά ότι χάσαμε την Αγία Σοφία. Ιδού, όδε η Αγία Σοφία. Δεν έχουμε βεβαίως εκείνων των ναών. Ποιος δεν θα ήθελε να τον έχει? Ποιος δεν θα ήθελε να τον έχει? Τι θα λέγαμε όμως, το ότι θα στερηθούμε τη Θεία Λειτουργία επειδή χάσαμε τον ναό της Αγίας Σοφίας στην Κωνσταντινούπολη? Και ποιος δεν θα ήθελε να τον επανακτήσουμε? Αλλά μόνο εθνικοί λόγοι ή συναισθηματικοί λόγοι. Κατά τα άλλα, ο ναός αυτός, και αν δεν είναι αυτός ο ναός μια παράγκα, και αν δεν είναι μια παράγκα μια κατακόμβη, ένα δωμάτιο, και αν δεν υπάρχει αυτό, το δάσος. Η νύχτα που θα σκεπάζει με τα πέπλα της και να μην φέρονται εκείνοι που θα λατρεύουν τον Θεό. Δεν μας εμποδίζει τίποτα να λατρεύουμε τον Θεό. Επιμένω πάρα πολύ στο σημείο αυτό. Δεν ξέρω τι μέρες έρχονται. Επιμένω πάρα πολύ. Μην νομίζετε ότι θα διακοπεί η λατρεία του Θεού. Μην νομίζετε ότι θα διακοπεί ο λόγος του Θεού ή θα διακοπεί... Ο εμφανής θα διακοπεί, αναμφισβήτητα. Αλλά ο κρυφός δεν θα διακοπεί ποτέ. Μην νομίζετε ότι θα σταματήσει η θρησκευτικότητα του λαού μας. Μην το πιστέψετε ποτέ αυτό. Ποτέ, γιατί ο Λόγος του Θεού είναι ριζωμένος μέσα στις ανθρώπινες καρδιές και ό,τι και αν επικρατεί, ο Λόγος του Θεού πάντοτε καρποφορεί. Ακόμη, είναι αξιοπρόσεκτο, και αυτό προσεξατέ. Εδώ που λέγει ο Άγιος Στέφανος,
ότι των εθνών ον έξωσεν ο Θεός από προσώπου των πατέρων ημών κλπ. Των εθνών ον έξωσεν ο Θεός. Εκείνα τα έθνη που τα διώξε, τα έξωσε, τα βγάλε ο Θεός από τον τόπο τους, για να έρθουν οι Εβραίοι να εγκατασταθούν εκεί. Ίσως θα πείτε, πω, έβγαλαν τους ανθρώπους, έβγαλε ο Θεός. Μα αδικία φοβερή. Έβγαλε ο Θεός τους ανθρώπους που ήσαν πολλοί αιώνες πρώτου Αβραάμ. Ίσως και χιλιετρίδες πρώτου Αβραάμ. Ξέρετε ότι η Ιεριχώ θεωρείται ότι έχει ηλικία 10.000 χρόνια. Εννοείται βεβαίως όχι η σημερινή Ιεριχώ, αλλά φύσησαν κατ' επανάληψη πολλές πόλεις της Ιεριχούς, όπως και η Τρία. Είναι η μία Τρία πάνω στην άλλη. Παλαιούται η μία Τρία, εκτίζεται επ' αυτής η δεύτερη Τρία, η τρίτη Τρία. Έτσι είναι και η Ιεριχώ. Είναι μία από τις αρχαιότερες πόλεις του κόσμου. Σας είπα, έχει μια ηλικία 10.000 ετών. Ο Αβραάμ ήρθε στον χώρο εκείνον, τον οποίο βεβαίως και δεν κατέκτησε, αλλά η απογονή του, 2.000 το 200 π.Χ. Και αν θέλετε, κατεκτήθη από τον Ιησούν του Ναβί η Ιεριχώ μόλις το 1500 π.Χ. 1400 π.Χ. Είχε λοιπόν μια ζωή 8.500 ετών η Ιεριχώ, που έπεσαν τα τείχη και λοιπά. Έδιωξε τους ανθρώπους ο Θεός για να βάλει το λαό του. Περιμένετε. Εδώ θα έβλεπε κανείς πρώτα-πρώτα ότι οι Εβραίοι δεν κέρδισαν τη γη με την αξία της πολεμικής των τέχνης. Η πρώτη σύγκρουση στο χώρο πια της γης Χανάν, δεν εννοώ με τους Αμαλικίτες στην έρημο, ενώ τώρα στο χώρο της γης Χανάν, περνώντας τον Ιορδάνη ποταμό ανατολικά, οι Εβραίοι δεν κερδίζουν τη γη με την αξία, όπως σας είπα, της πολεμικής των τέχνης. Είπε ο Θεός ότι θα περιφέρεστε κάθε μέρα επί 7 ημέρες περί την πόλη, την 7η ημέρα θα περιφέρεστε 7 φορές περί την πόλη, εν απολύτως σιωπή, τις 6 φορές, την 7η φορά με αλλαλαγμόν, και η κυβωτός του Θεού θα είναι μαζί σας, και τότε θα πέσουν τα τείχη. Και τα τείχη, αγαπητοί μου, έπεσαν, που δείχνει μέχρι σήμερα από ευρήματα ότι δεν έπεσαν κατά τον τρόπο που θα έπεσαν από έναν σεισμό. Και μαρτυρείται και με την αρχαιολογική σκαπάνη ότι η πόλη αυτή έπεσε. Ξέρετε, είναι καταπληκτικό να πέσουν τα ντουβάρια του σπιτιού και να αποκαλυφθείς, ενώ σου είναι αμπαρωμένος μάζα και κλειδωμένος. Έμειναν σύξυλοι οι κάτοικοι της Ιεριχούς, και οι Εβραίοι όρμησαν και κατέκτησαν την πόλη. Τι θα μπορούσε κανείς να πει αν έπρεπε να τους αντιπαραβάλει με τους Έλληνες, οι οποίοι είχαν την αρετή, θα λέγαμε, της πολεμικής δεινότητας. Ο Έλληνας πολεμά, ο Εβραίος δεν πολεμά. Πολεμά γι' αυτόν ο Θεός. Τι θα λέγαμε πάνω σε αυτό το σημείο? Βέβαια, αν πρέπει να κρίνουμε τα πράγματα όπως τα βλέπουμε, θα λέγαμε ότι οι Έλληνες υπερέχουν των Εβραίων. Η αξία βέβαια των Εβραίων δεν είναι ότι στάθηκαν ποτέ σπουδαίοι πολεμιστές, όπως δεν στάθηκαν και παραγωγοί πολιτισμού. Έξω από την φιλολογική παραγωγή, που είναι κορυφή, δηλαδή η Παλαιά Διαθήκη, τίποτα άλλο αξιόλογο δεν έχουν οι Εβραίοι. Αυτό βέβαια τους εμποδίζω, σε αυτό τους εμποδίζει ο Θεός. Λέει, γλυπτών τίποτε δεν θα κάνετε. Τίποτα, τίποτα, τίποτα. Εμποδίζει διαρκώς ο Θεός. Και ο ναός ήταν πολύ απλός. Και μέχρι τότε η κυβωτός σκηνή όλα πολύ απλά. Αλλά εκείνο που υπερέχει στους Εβραίους,
και που τελικά υπερνικά κάθε δεδομένο παντός λαού και έθνους είναι ότι ο λαός αυτός εγνώριζε τον αληθινόν Θεόν. Εκεί είναι η μεγάλη τους αξία, παρότι δεν τους ήξιζε παρά μόνο εις τους προγόνους των, τον Αβραάμ, τον Ισάκ, τον Ιακώβ και εις τους άλλους δικαίους της Παλαιάς Διαθήκης. Βλέπουμε εδώ ότι ο Θεός πολεμάει υπέρ των Εβραίων, γιατί απλούστατα η πολεμική τέχνη δεν είναι και τίποτα σημαντικό πράγμα. Είναι μια κατάσταση η οποία είναι έκτακτος και ποιος θα την επεθύνει. Γι' αυτό πολλές φορές δίνουμε έναν τόνο ιδιαίτερο σε μια πολεμική κατάκτηση ή στην πολεμική ανδρεία. Ιδιαίτερος μάλιστα εμείς οι Έλληνες δια πολλών θέλαμε να αυτοδιαφημιζόμεθα. Επιτέλους δεν είναι κακό, αλλά δεν είναι κορυφαίον ή δεν είναι αναγκαίον. Γι' αυτό το λόγο και ο Θεός πολεμάει υπέρ του λαού του. Πώς πολεμάει υπέρ του λαού του? Κοιτάξτε εδώ. Όταν αυτοί βρίσκονται κάτω από την τήρηση των εντολών του Θεού, τότε πολεμάει υπέρ του λαού του. Όταν δεν βρίσκονται κάτω από την τήρηση των εντολών του, τότε δεν πολεμάει υπέρ του λαού του. Αντιθέτως, τους παίρνει από το αυτί και τους ρίχνει στα χέρια των εχθρών των. Οι δε εχθροί, οι πρόχειροι, ήταν οι Φιλιστέοι. Να τι λέγει το Λεβιτικό 26,3-8. Εάν της προστάγμασή μου πορεύεστε και τα εντολάς μου φυλάσσεστε και ποιήσετε αυτάς και δώσω ειρήνη εν τη γη ημών, θα δώσω ειρήνη. Και αν υποτεθεί ότι σας επιτίθενται και διώξεστε τους εχθρούς ημών και διώξονται εξ ημών 5 εκατόν και 100 ημών διώξονται μυριάδες. Μόνο 5 από εσάς, αν σηκωθούν και κυνηγήσουν, θα μπορούν να διώξουν 100 εχθρούς. Και 100 από εσάς, αν κινηθούν, δίνονται να διώξουν εχθρούς μυριάδες. Πότε? Όταν τηρείτε τις εντολές μου, τα δικαιώματά μου και τα προστάγματά μου. Αντιστρόφως, εάν δεν τηρείτε τις εντολές μου και πεσίστε εναντίον των εχθρών ημών και φεύξεστε ουδενός διώκοντος ημάς, τότε θα πέσετε κάτω από το μαχαίρι τους, θα σφαγούν πάρα πολλοί από σας, από τους εχθρούς σας θα σφαγούν και θα οπισθοχωρείτε και θα τρέχετε και θα φεύγετε περίφοβοι χωρίς να σας καταδιώκει κανένας. Ουδενός διώκοντος ημάς. Εξάλλου αγαπητοί, η γη της Επαγγελίας δεν είναι το κατόρθωμα δικό του, αλλά δώρον του Θεού που το υπευχέθη στον Αβραάμ. Ο Θεός λοιπόν ανέλαβε την εκαθάριση του τόπου. Γι' αυτό σημειώνει ο ίδιος ο Θεός, αφού είναι δώρο δικό του. Δεν ήρθες με την αξία σου να πάρεις τη γη αυτή. Μη είπεις, λέει το Δευτερονόμιο 9,4, ακούσε αυτό το πολύ σπουδαίο. Μη είπεις εν την καρδία σου, εν το εξαναλώσε Κύριον των Θεών σου τα έθνη ταύτα, προ προσώπου σου λέγον, δια τα δικαιοσύνας μου εισήγαγε με Κύριος, κληρονομήσε την γη την αγαθήν ταύτην. Μη πεις, λέει, στην καρδιά σου ότι ο Κύριος καταστρέφει τα έθνη αυτά του τόπου τούτου, γιατί εγώ είμαι ενάρετος. Παρακαλώ αυτό να το δεχτούμε και ατομικός, όχι μόνο σαν λαός. Έχει πολύ σημασία. Ουκί δια τη δικαιοσύνη σου. Όχι, δεν παρουσίασες καρπόν αρετή, ουδέ δια την οσιοότητα της καρδίας σου σι εισπορεύει κληρονομήσε την γη αυτών. Όχι, δεν έχεις αγιότητα.
ότι λαός σκληροτράχυλος ή είσαι λαός σκληροτράχυλος. Σκληροτράχυλος θα πει έχει σβέρκο, τράχυλον, σβέρκο άκαμπτο. Όπως το σκεπάρνι, λέει, καμαρώνει σαν το γύφτικο σκεπάρνι, λέει η λαϊκή παροιμία. Δεν κάμπτεται. Δηλαδή, δεν κάμπτεσαι, δεν υποχωρεί. Είσαι απίθαρχος λαός. Είσαι ανυπότακτος και ανυπάκουος λαός. Σκληροτράχυλος λαός. Μη πεις λοιπόν ότι με την αξία μου πήρα την γη αυτή, εγώ σου τη δίνω. Εσύ δεν έχεις καμία αξία, εγώ σου τη δίνω. Μνήστητη, μη επιλάθη, όσα παρόξηνα Κύριον των Θεών σου εν τη ερήμο. Να θυμάστε, μη ξεχνάς, πόσα επεισόδια είχες στην έρημον, που έφτασες να παροξύνεις τον Κύριον στην έρημον. Ποια λοιπόν αρετή έχεις να προβάλλεις? Δεν έχεις ουδεμία αρετή να. Ο Θεός ήθελε να προετοιμάσει τον χώρο εκείνων ένα γεγονός, και το γεγονός αυτό θα ήταν η ενανθρώπιση. Αν δούμε ολόκληρη την ιστορία του Ισραήλ, αλόκοτος ιστορία, δεν μοιάζει με την ιστορία των άλλων λαών, αλλά τη δούμε κάτω από το πρίσμα της ενανθρωπίσεως του Θεού, που βεβαίως εζητεί το ένα πλαίσιο μέσα στο οποίο θα ήρθε το η ενανθρώπιση του Θεού, του Λόγου, τότε μπορούμε να καταλάβουμε την ιστορία του Ισραήλ. Μόνο υπό το πρίσμα της ενανθρωπίσεως δύναται να κατανοηθεί, σας είπα, επαναλαμβάνω, η αλόκοτος ιστορία του Ισραήλ. Αλλά και κάτι ακόμη σπουδαίο. Ο Θεός δεν έδωσε την γη εις τον Αβραάμ, διότι ακόμη τα ήθη, τα έθνη, δεν είχαν γεμίσει το ποτήρι της οργής του Θεού, ώστε να τους τιμωρήσει με έξωση. Εδώ απαντώ τώρα σε εκείνο που είπα, έβγαλε τους ανθρώπους από τον τόπο τους. Έπρεπε ακόμη να περάσουν 440 χρόνια και η ώρα ήλθε. Το ότι ο λαός έμεινε 40 χρόνια στην έρημο, αυτό υπηρέτησε πολλούς λόγους. Ένας ακόμη λόγος ήταν και αυτό. Είναι η μακροθυμία του Θεού στους ανθρώπους χωρίς προσαπολιξία. Δεν χαρίζεται στο λαό του εις βάρος των κατοίκων της Χανάν. Όχι, όλοι οι άνθρωποι είναι πλάσματα του Θεού. Δεν είναι παρά ο Θεός όλου του κόσμου, αυτό που σας έλεγα προηγουμένως. Αλλά έπρεπε όμως αυτός ο λαός να γεμίσει το ποτήρι της οργής του Θεού. Και μάλιστα οι αμαρτίες αυτών των ανθρώπων ήταν, τι ήταν? Βέβαια ειδωλολάτρε ήταν. Βέβαια ο Θεός δεν είχε καμία απέτηση να μην είναι ειδωλολάτρε, αφού όλοι οι λαοί ήταν ειδωλολατρικοί. Αλλά έκαναν φοβερά πράγματα. Είχαν τις μαγείες και τις μανδύες και τις ανθρωποθυσίες, διότι στη γη Χαναάν ήταν η θεότητα του Μολόχ, που σας ανέφερα μια περασμένη φορά, που να γράφει ο ψαλμοδός ότι η γη εφωνοκτονήθη. Ήταν φοβερά πράγματα. Διότι επιτέλους οι Έλληνες, εμείς εδώ, είναι θα ειδωλολάτρες. Βεβαίως είχαμε τα μανδύα. Βεβαίως μετερχόμαστε κατά τον πνευματισμό. Βεβαίως είχαμε πολλές αμαρτίες, εκείνες που έχει ένας ειδωλολατρικός λαός. Βλέπετε, ο Θεός δεν μας έξωσε. Ακόμη οι Έλληνες, ακόμα, μέχρι σήμερα τουλάχιστον, δεν ξέρω, αύριο, ακόμη κατοικούμε εις αυτόν τον τόπο. Είμαστε εδώ ακόμη. Ενώ όλοι εκείνοι οι παλαιοί Χαναανίτες εξυφανίστησαν. Δεν υπάρχουν πια. Όλα αυτά είναι σπουδαία, σπουδαία, αγαπητοί μου, διδάγματα, για να δει κανείς τη δικαιοσύνη του Θεού, πως κρίνει ο Θεός. Και ήταν 440 χρόνια όχι μόνο το γέννησμα
του ποτηρίου της οργής του Θεού, αλλά και η μακροθυμία του Θεού σε αυτούς τους ανθρώπους, όπως σας είπα. Γι' αυτό λέγει ο Θεός: «Συ εισπορεύει κληρονομήσε την γην αυτών». Εσύ μπαίνει και να κληρονομήσεις την γην αυτών των λαών. «Δια την ασέβεια των εθνών τούτων, Κύριος εξολοθρέψει αυτούς από προσώπου σου και ει να στήσει την δικαιοσύνη αυτού, ειν όμως ε Κύριος της πατράς ημών, το Αβραάμ και το Ισαάκ και το Ιακώβ». Δευτερονόμιον 9,5. Ώστε, σαφώς, η μεγάλη ασέβεια αυτών των λαών δεν θα διστάσει ο Θεός όταν ο λαός του θα ειδωλολατρήσει, μάλιστα εις υπερθετικών βαθμών στην εποχή του Μανασί, αφού βεβαίως είχε προλάβει 100 χρόνια πιο μπροστά να ειδωλολατρεί φοβερά φοβερά το βόρειο βασίλειον με θα λέγαμε κύριον εκπρόσωπον τον Αχάβ και την Ιεζάβελ. Όταν θα φτάσει των νότιων βασίλειων και αυτό να ασκευήσει υπερθετικών βαθμών, ο Μανασί εισχωρείται με την αστρολογία, επεκαλείται τα αστέρια, τη στρατιά λέει του ουρανού, εθυσίαζε, σημειώθηκαν ανθρωποθυσίες και άλλα φοβερά. Οπότε πια ο Θεός, το γεμίσαμε κι εσύ το ποτήρι της οργής μου, του σαρπάζει από το σβέρκο και του στέλνει επέκεινα της Βαβυλώνος. Βλέπετε, ο Θεός δεν είναι προσωπολίτη και το λαό του τον ίδιο τον τιμωρεί, όπως τιμώρησε κάποτε τους Καναανίτες. Αυτό είναι. Μη λέμε λοιπόν ο Θεός της Ελλάδος, όπως λένε και οι Εβραίοι, ο Θεός του Ισραήλ. Εάν στεκόμαστε καλά, ο Θεός είναι ένας και αληθής, παντεπόπτου, όλα τα βλέπει, όλοι είναι παιδιά του. Αν είμαστε πειθαρχημένοι σε εκείνον, τότε θα μας έχει με ειρήνη και αγάπη να ζούμε. Αν όχι, επέκεινα της νοητής Βαβυλώνος θα μας στείλει. Ως έβρε χωρίων 46, το επόμενο. Ως έβρε χάριν ενώπιον του Θεού και ητήσα το ευρύν σκήνομα το Θεό Ιακώβ. Ποιος έβρε χάρη? Ο Δαβίδης, ο οποίος βρήκε χάρη από το Θεό και ζήτησε, όχι ο Θεός, ο Δαβίδης, ζήτησε να φτιάξει, να κατασκευάσει σκήνομα, δηλαδή ναό εις των Θεών του Ισραήλ. Ο Δαβίδης, αγαπητοί μου, είναι το πρόσωπο πολύ αγαπητών εις των Θεών. Ο ίδιος ο Θεός ομολόγησε και έλεγε ότι έβρε άνδρα κατά την καρδία του, όπως τον ήθελε ο Θεός. Βρήκε, λέγει, τον Δαβίδ άνδρα κατά την καρδία του. Και μην νομίζετε ότι κάποιος θα τον εμποδίσει να αναδειχθεί, εάν δεν μείνει σταθερός. Απόδειξη στον Σαούλ. Ο Θεός ανέδειξε τον Σαούλ και ο Θεός έπεσε. Ο Θεός ανέδειξε τον Σολομώντα και ο Σολομών έπεσε και τον τιμώρησε ο Θεός. Βλέπει κανείς εδώ την ελευθερία του ανθρώπου. Ο Θεός δεν κατασκευάζει την ιστορία. Θα το πω άλλη μία φορά, ο Θεός δεν κατασκευάζει την ιστορία. Η ιστορία βεβαίως είναι μπροστά του, κινείται από την ανθρωπίνη προαίρεση, άλλο ότι τον τελευταίο λόγο πάντα τον έχει ο Θεός. Εκείνο που ο Θεός θέλει να επιτύχει, φέρει ποιητή έναν ανθρώπινη. Δεν πάνε να ειδωλολατρούν οι βασιλείς συνέχεια. Θα κοπανάει τον έναν, θα βγάλει τον άλλον. Θα το πετύχει αυτό που θέλει ο Θεός. Και έτσι τι βλέπουμε? Ο Θεός είναι των τελευταίων λόγων της ιστορίας, αλλά και η ανθρωπίνη βούληση και ελευθερία υπάρχει πέρα και πέρα. Αυτό μην το ξεχνούμε. Έτσι ο Δαβίδ ποτέ δεν εξέκλεινε από την πίστη του στον αληθινό Θεό και πάντοτε τήρησε τα προστάγματα και τα δικαιώματα του Θεού, άλλο αν σαν άνθρωπος είχε τις προσωπικές του αμαρτίες.
Μάλιστα δύο είναι γνωστές. Τι ξεχνάμε όμως, ότι στην Παλαιά Διαθήκη η διοίκουσα γραμμή είναι η γνώση και η λατρεία του μόνου αληθινού Θεού. Αυτό είναι το κυριότατο. Αν ο άνθρωπος παραδείξει την εντολή ου κλέψεις, ου μικεύσεις, ου ψευδομαρτυρήσεις, ο άνθρωπος σκεπεύτης. Είναι αυτό που επιτρέψατε μου να πω. Αυτό που λέει μια ωραία εσύ, χριστιανική εσύ. Κύριε, σε σένα αμάρτησα και πάλι σε σένα γυρίζω. Σε ποιον άλλο να πάω? Σε ποιον άλλον? Έτσι θα μπορούσαμε να πούμε, κάθε μέρα πέφτουμε, αλλά δεν μπορούμε να αφήσουμε τον Χριστό. Πρέπει να πούμε στο τέλος της ζωής μας, αν κάθε μέρα πέφτουμε, και πρέπει να βάζουμε αρχή μετανία. Κάθε μέρα αρχή μετανία. Όσο λέγει ένα πατερικό, υπάρχει αυτός ο χρόνος, θα βάζεις αρχή μετανία. Αλλά από το Χριστό δεν θα φύγουμε καθόλου. Το ακούσατε, σας παρακαλώ. Δεν μπορώ να έχω σκαμπανεβάσματα στην πίστη μου. Από το Χριστό δεν θα φύγω. Θα σας το πω με ένα παράδειγμα. Έχω έναν αητό και τον πετώ. Άλλοτε πηγαίνει ψηλά και άλλοτε πέφτει. Τα ανωδικά ρεύματα, όπως θέλετε, πάρτε το, η αδεξιότητά μου πάει να βυθιστεί. Και πάλι τραβώ το σκήνι και πάλι ο αητός ανεβαίνει. Ο γνωστός αητός που πετάνε τα παιδιά στην Ήπεθρο. Προσέξτε, ο αητός είναι δεμένος με μένα, με ένα σπάγκο. Αν κοπεί ο σπάγκος, ή ο αητός θα φύγει ή θα πέσει. Αλλά εάν όμως ανά πάσα στιγμή κρατάω το σπάγκο, κι αν ο αητός έχει ανεβοκατεβάσματα, ελέγχω τον αητόν. Έτσι και εδώ. Εκείνο που, που στέκεται ο σπάγκος που θα με κρατάει ηνωμένον με τον Χριστό είναι η πίστη μου στον Ιησού Χριστό. Ό,τι να συμβεί, ό,τι να γίνει, θα έλεγα άνθρωπος είμαι και πέφτω. Δεν θα έπρεπε. Προσέξτε, δεν θα έπρεπε να πέφτω. Τουλάχιστον αν πέφτουμε σε μικρά πράγματα, σε πάρα πολύ μικρά πράγματα, γιατί δεν είναι δυνατόν άνθρωποι μετά. Όχι χοντρικά, όχι πορνείες και μοιχείες, όχι φόνους και εγκλήματα, αυτά είναι χοντρά πράγματα. Αλλά εκείνα τα καθημερινά, μου φύγε το μάτι μου και είδα κάτι, μου φύγε ένα ψέμα. Δεν είναι καλό, δεν πρέπει, δεν λέω ότι έτσι πρέπει να γίνεται, κάθε άλλο. Αλλά εν διάρκεια περιπτώσει άνθρωπος είμαι. Ανανεώνω την μετανοιά μου και την εξομολόγησή μου και τη συγχώρηση. Δεμένος όμως με τον Χριστόν. Αυτό είτο ο Δαβίδ. Γι' αυτό είτο ο αρεστός των Θεών. Δεν υπήρξε στιγμή, δευτερόλεπτο στη ζωή του Δαβίδ που ο Δαβίδ να ρίξει μια ματιά στα είδωλα. Ποτέ, ούτε μία στιγμή. Κάτι που δυστυχώς δεν συνέβη στον Σολομώντα. Μην ξεχνάμε, θα επαναλάβω, ότι στην Καινή Διαθήκη διοίκουσα γραμμή είναι η γνώση και η λατρεία του αληθινού Θεού. Αυτή εθεωρείται η μεγίστη αρετή, δηλαδή η τήρηση των πρώτων εντολών που αναφέρονται στο πρόσωπο του Θεού. Ο Δαβίδ λοιπόν έβρε χάρη, και επειδή έβρε χάρη από τον Θεό, κοιτάξτε, το έβρε χάρη, επιτρέψατε μου, συνειρμικά μας θυμίζει την Θεοτόκον. Όταν ήρθε ο Αρχάγγελος Γαβριήλ, λέει, Μαριά μου, έβρε χάρη. Είναι η ίδια φράση και δεν είναι χωρίς σημασία, διότι η Θεοτόκος είναι απόγονος του Δαβίδ. Βρήκες χάρη. Γι' αυτό λοιπόν ο ίδιος ο Θεός τον ανέδειξε βασιλέα μετά από την αποδοκιμασία του Σαούλ και εζήτησε κατόπιν ο Δαβίδ, αφού στερεώθηκε εις των χώρων εκείνων και κατέκτησε μεταξύ και την Ιερουσαλήμ, όπως σας είπα προηγουμένως,
και εστερεώσει πλέον στον θρόνο του, τον ανεγνώρισαν και οι υπόλοιπες φυλές. Και ήταν λοιπόν μια αρμονία και ομόνια μέσα εις το κράτος του Δαβίδ, απέραντον κράτος. Είχε φτάσει μέχρι, αγαπητοί μου, τον Εφράτη ποταμό, το κράτος του Ισραήλ, τότε με τον Δαβίδ. Ήταν η μοναδική φορά και ποτέ καμία άλλη φορά, η μόνη φορά. Και έτσι ο Δαβίδ, αισθανόμενος τη μεγάλη ευεργεσία του Θεού, ζήτησε με τη σειρά του και αυτός να νοικοδομήσει ως δείγμα ευγνωμοσύνη στο Θεό, να νοικοδομήσει ναό. Το πόσο το επεθύνει αυτό ο Δαβίδ, όχι από φιλοδοξία, από αγάπη. Όχι από κανένα συμφέρον, από αγάπη. Μόνον από αγάπη. Γι' αυτό και τον Θεός είπε, όχι εσύ, αλλά απόγονό σου. Ο Δαβίδ δεν ελπίζει, αλλά μαζεύει τα υλικά. Σας το λέγω και να δείτε ότι ένα τον ενδιαφέρε αυτό που θέλει ο Θεός. Το βλέπουμε πόσο το επεκίνει αυτό ο Δαβίδ από τον 131 ψαλμό. Ακούσατε. Μνήσθη την Κύριε του Δαβίδ και πάσης της πραότητος αυτού, ως όμως και το Κυρίο ύφξατο το Θεό Ιακώβ, όπως λέει ορκίστηκε εις τον Κύριον και έκανε τάμα εις τον Θεόν του Ιακώβ των Θεών για να κτίσει ναό. Και τι έλεγε ο Δαβίδ? Ή εισελεύσομε εις κίνο μαγικού μου, ή αναδύσομε επί κλίνης τρομνής μου. Θα δούμε στο βασιλείο μου, θα σας διαβάσω μετά. Εγώ, λέει, να μένω σε κέδρινο παλάτι. Κέδρινο, προσέξτε, τα κτίρια τότε ήταν το πολύ διόροφα. Και βλέπουμε ότι ή απ' έξω ήταν πέτρα και από μέσα επένδυση κέδρινη, όπως ήταν κατοπίνα και ο ναός επί Σολομώντας, ή το ξύλινο ανάκτορο, όπως έχουμε ξύλινα κτίρια στην Ιαπωνία. Γι' αυτό και μια πυρκαγιά είναι φοβερή. Οπότε λέγει εδώ ότι εγώ να κατοικώ σε κέδρινο παλάτι από κέδρινο ξύλο και ο Θεός να έχει μία φτώχο σκηνή, ή εισελεύσομαι εις κίνο μαϊκού μου, δεν θα μπω στο σπίτι μου, δεν θα μπω στο παλάτι μου, ούτε θα ανεβώ στο κρεβάτι μου το βασιλικό να κοιμηθώ επί κλίνης τρομνής μου, ή δώσω ύπνον της οφθαλμής μου και της βλεφάρης μου μισταγμόν και ανάπαυση της κροτάφης μου, ούτε θα δώσω ύπνο στα μάτια μου, ούτε νισταγμό στα βλεφαρά μου, ούτε ανάπαυση στον κρόταφό μου όταν ακουμπάμε το κεφάλι μας στο μαξιλάρι, έως που εύρω τόπον το Κυρίο σκήνωμα το Θεό Ιακώβ, έως ότου βρω έναν κατάλληλο τόπο για να κτίσω ναό εις τον Θεόν. Είδατε, ευγένεια ψυχής. Πω, ευγένεια ψυχής. Να μιλάει με τον τρόπο αυτόν, να μην θέλει να μπει στο παλάτι του. Είχε κρίση συνειδήσεως. Εγώ να μένω σε αυτό το σπίτι, σε αυτό το κτίριο, και να μην έχει ο Θεός άξιον λόγο κτίριο, να έχει ο δικαστής επί παραδείγματι, οι δικαστές να έχουν παλάτια και να υπάρχει το δικαστικό οίκημα, μια καλύπα και να δικιάζουν εκεί. Ξέρετε, σας έχω και άλλες φορές πει, είναι μερικά πράγματα που δεν είναι τι άλλο παρά η έννοια, η ιδέα, περίπου η έννοια της δικαιοσύνης, η έννοια της παιδείας, η έννοια της λατρείας του Θεού. Θέλουν ένα ανάλογο οίκημα. Διότι όταν βλέπει κανείς ένα χαμόστρο και λέει, τι είναι εδώ, δικαστήρια, μπα, σχολείο εδώ πέρα, τι στάβλος είναι.
είναι η έννοια της εκπαιδείας, η έννοια της δικαιοσύνης και η έννοια της λατρείας του Θεού, που απαιτούν ευπρεπή κτίρια. Δεν είναι θέμα δηλαδή γιατί ξοδεύουμε λεφτά ή ότι όχι, μην το ξεχνάτε αυτό. Και δεν είναι ειδικά για τη λατρεία του Θεού, είναι και για άλλες θέσεις μέσα στην κοινωνική μας ζωή. Λοιπόν, ας δούμε πώς μας θα διηγείται, αγαπητοί μου, όλα αυτά που λέμε το Β' Βασιλείον. Είναι στο 7 κεφάλαιο. Ακούστε τι λέει. Ο Δαβίδ, θα το κάνω και μία απόδοση λιγάκι, γιατί να μην αργήσουμε το αρχαίο κείμενο και σας κουράζω. Ο Δαβίδ πλέον ήταν κύριος των εχθρών του και ανεπάθετο εις το ανάκτορον το δικό του με ειρήνη. Και τότε ο Δαβίδ είπε εις τον προφήτη Νάθαν, «Ιδού δι εγώ κατοικώ εν οίκο και δρύνω και η κυβωτός του Θεού κάθεται μέσα της σκηνής». Να λέει εγώ κατοικώ σε κέντρινο ανάκτορα και η κυβωτός του Θεού μέσα σε ένα αντίστοιχο. Σας είπα αληθινή ευλάβεια του Δαβίδ. Απάνω σε αυτό θα ήθελα να σας πεπιστήσω την προσοχή σε κάτι. Κάτι που το έχω ζήσει πάρα πολλές φορές. Και επίσκοποι έχουν κάνει σχετικές, θα λέγαμε, έτσι, παρατηρήσεις πάνω στο σημείο αυτό. Ή στην πόλη, αλλά προφανώς στα χωριά. Μπορεί να υπάρχουν ωραία σπίτια και να υπάρχουν ουδείς φθόνος. Δουλεύουν οι άνθρωποι και κάνουν ένα ωραίο σπίτι. Γιατί να μην το κάνουν? Να το χαίρονται. Με πολύ χαρά και με πολύ υγεία. Αλλά πώς, αδελφοί μου, να ανέρχεται κανείς? Τα σπίτια σας, κύριοι, τα κάνετε ωραία και πολυτελή, αλλά δεν δίνετε χρήματα να φτιαχτεί και ο ναός του Θεού? Θέλετε ακόμη και τι άλλο? Το σπίτι μας το κάνουμε και παρκέ, γελιστό κάτω. Δεν αφήνουμε να πέφτει ούτε η στάχτη ενός τσιγάρου. Και προσέχομαι πάρα πολύ, αν μάλιστα είναι καινούριο και η νοικοκυρά θέλει να το προσέχει, τι κάθεται, φεύγει ο επισκέπτης και πάει με το σφουγγαρόπανο από πίσω να σκουπίσει, για να είναι πάντοτε γελισμένο. Και βάζει και τις φανέλες στο σύζυγο ή στα παιδιά, μη θα μου λέει όχι με το παρκέ. Στην εκκλησία αυτή η ίδια η γυναίκα δεν προσέχει τίποτα. Θα ανάψει το κανδύλι κατά τρόπο που θα χτυπούν τα λάδια χάμω. Αν το κάνει κανείς στο σπίτι αυτό, να χτυπούν τα λάδια κάτω στο παρκέ. Θα πετάξει το χαρτί που είχε τυλιγμένο, το πρόσφορο ή το κερί, θα το πετάξει, θα το κάνει έτσι, θα το πετάξει. Θέλετε να σας το αποδείξω? Μείνετε όσοι θέλετε, όταν θα έχετε φύγει όλοι, να δείτε τι χαρτιά έχει μέσα ο ναός από τέτοιο περίπτωση. Φύγετε και μείνετε μερικοί να δείτε. Τι χαρτιά υπάρχουν? Χαρτοπετσέτες, σκουπίδι, σκουπίδι και την πετάει χάμω. Στο σπίτι σου θα το έκανες αυτό? Όχι. Γιατί το κάνεις εις τον οίκο του Θεού? Και επιτέλους, αν το κάνεις στο σπίτι σου, δεν έχεις καμία τιμωρία. Το πολύ να σου πούν οι φιλενάδες ότι είσαι ακάθαρτος. Εάν όμως το κάνεις εις τον οίκο του Θεού ή τρόσπασα τέμπο, γιατί περιμένεις και πετάς χάμω τα φλούδια, τότε σε βλέπει ο Θεός και θα σε τιμωρήσει ο Θεός. Αυτά ήθελα να παρατηρήσω, αγαπητοί μου, πάνω σε αυτό το σημείο. Και τότε ο Νάθαν του είπε ότι ο Θεός είναι μαζί σου. Προσέξτε, το έβγαλα από μια λογική. Ήξερε, έβλεπε ο Θεός, ο Νάθαν το προφήτη. Πολλά έφερε στον Δαβίδ ο Νάθαν μηνύματα του Θεού. Εδώ δεν έχει όμως ο Νάθαν προφητεία. Σκέπτεται έξω από το χώρο της προφητείας. Του λέγει ο Θεός είναι μαζί σου και πράξε ό,τι η καρδία σου επιθυμεί. Το βράδυ εκείνο διηγείται το βασιλιόν το Β, εμφανίστηκε ο Θεός εις τον Νάθαν και του λέγει, πήγαινε πες στον δούλο μου τον Δαβίδ ότι εσύ δεν θα οικοδομήσει ναό στο Θεό.
γιατί δεν κατοίκησα, συνεχίζει ο Θεός, σε ναό από τότε που έβγαλα τους Εβραίους από την Αίγυπτο ως σήμερα. Και πάντοτε ευρισκόμουν σε πορεία μέσα σε ένα πτωχό ξύλινο παράτισμα σκεπασμένο με καλύματα. Κοιτάξτε παρακαλώ εδώ, βέβαια δεν είχαμε πολύ χρόνο να λέγει κανείς πολλά. Είναι κάτι πολύ ωραίο αυτό, πάρα πολύ ωραίο. Λέγει εξάλλου ότι μέχρι τώρα από τον καιρό που έβγαλα το λαό μου από την Αίγυπτο δεν κατοίκησα σε ναό. Ο βασιλιάς έκανε κέδρινο παλάτι, να το ξέρετε. Εγώ όμως δεν ζήτησα ναό, γιατί? Διότι ήμουν σε συμπόρευση με το λαό μου. Μπορείτε να φανταστείτε αυτή την ωραία εικόνα, την απαράμιλη εικόνα που δείχνει εδώ μια δυναμική στάση του Θεού έναντι του λαού του, του πτωχού λαού του, που συμπάσχει για να συμπορεύεται. Είναι ό,τι συνέβη κάποτε με τον Μέγαν Αλέξανδρο. Περνούσαν μια έρημο εκεί πηγαίνοντας προς τον Ινδό ποταμό. Ήταν πολύ προχωρήσει και περνούσαν μια έρημο και υπήρχε φοβερή δίψα, δεν υπήρχε νερό. Οι στρατιώτες δυνοπαθούσαν από έλλειψη νερού. Κάπου βρέθηκε λίγο νερό. Και τότε πήγαν στον Αλέξανδρο να πιει νερό. Και εκείνος το παίρνει και το χύνει χάμω. Θα διψάω κι εγώ μαζί με το λαό μου. Αυτά είναι τα γνήσια γνωρίσματα ενός ηγέτου. Ο λαός μου κατοικεί σε παράγγες, σε παράγγες και εγώ, σε παράγγα και εγώ. Ο λαός έχει πολυτελή κτίριο και εγώ θα κάνω τον αυτό μου. Το είδατε? Ο λαός μου είναι φτωχός. Βγήκε ξυπόλυτος, θα λέγαμε, από την Αίγυπτο και εγώ είμαι μαζί του. Ποιος το λέγει αυτό? Ο Θεός. Ο Θεός του δίνει τύπον, υπόδειγμα, πώς πρέπει οι ηγέτες να στέκονται μέσα σε ένα λαό. Όχι να φορολογούν, να τα βάλουν στην τσέπη και να κάνουν κατακρίσεις. Όχι αυτό, αλλά πεινάει ο λαός, θα πεινάω κι εγώ μαζί. Αγαπητοί μου, είναι πάρα πολύ σπουδαία πράγματα αυτά. Βλέπετε τι διδάγματα βγαίνουν, βλέπετε? Και συνεχίζει. Σε καμία φυλή δεν παρεπονέθηκα. Γιατί δεν μου οικοδομήσατε ναών κέδρινων? Πουθενά δεν είπα σε καμία φυλή. Γιατί δεν μου κτίσατε κέδρινων ναών? Άρα λοιπόν το ζητάει τώρα ο Δαβίδ. Δεν το ζητώ εγώ. Είναι πολύ χτυπητό. Τώρα μπορείτε να καταλάβετε πώς οι Ραβίνοι μελετούσαν την Αγία Γραφή και πώς την μελετούσε ο Στέφανος. Εδώ θα καταλάβετε. Είχα την απορία, γιατί δεν με τη σύγχρονη, θα λέγαμε, θεολογική γραμματεία των Εβραίων δεν είχα καμία επαφή. Και είχα πάντα την απορία, πώς ερμηνεύουν τους προφήτες σήμερα. Τα μεσιανικά εκείνα χωρία των προφητών πώς ερμηνεύουν σήμερα οι Εβραίοι? Και μου δόθηκε η ευκαιρία με περιοδικά των που έχουν άρθρα θεολογικά κλπ. Αγαπητοί μου, έμεινα έκπληκτος. Πώς ερμηνεύουν την Αγία Εγγραφή? Χειρότερα από ό,τι την εποχή εκείνη οι Ραβίνοι, που οι Ραβίνοι ερμήνευαν στην εποχή του Στεφάνου, ερμήνευαν την Αγία Εγγραφή. Χειρότερα. Και δεν μπορούν να βρουν πουθενά μια σωστή απάντηση. Κρίνετε λοιπόν και δείτε. Αυτοί δεν έχουν το Πνεύμα του Θεού και, όπως και σήμερα, οι Σιωνίτες δεν έχουν το Πνεύμα του Θεού, πώς να το έχουν? Και ερμηνεύουν όπως ερμηνεύουν. Δείτε εκείνοι που έχουν το Πνεύμα του Θεού, οι πατέρες και πλησίες μας, εκεί παραδείγματι. Ο Στέφανος, λόγου χάρη που τώρα αναφέρομαστε εις αυτόν, να δείτε τι θα πει έχω το Πνεύμα του Θεού και πώς βλέπω τα χωρία. Τα ίδια χωρία, το ίδιο υλικό, διαφορετική η ερμηνευτική στάση. Αγαπητοί,
τόσο από την απολογία του Στεφάνου όσο και από τη δίδυση του Δευτέρου Βασιλείου που σας διάβασα, βλέπουμε ότι ο Θεός φαίνεται στην υγεία ναών, γι' αυτό και δεν παρεπονείται ούτε βιάζεται προς τούτο. Αργότερα, μετά την Βαβυλωνιακή αιχμαλωσία, που ήδη θα έχει χτιστεί ο ναός από τον Σολομώντα πολλά χρόνια μετά, όχι πάρα πολλά, καμιά 500 χρόνια, ο Θεός θα παραπονεθεί γιατί οι Εβραίοι έσπευδαν να ανοικοδομήσουν τα σπίτια τους όμορφα και καλά και είχαν παραμελήσει την επανοικοδόμηση του ναού. Αλλά όλα αυτά, αγαπητοί μου, είναι πολύ σπουδαία, βγάζουν σπουδαιότατα συμπεράσματα, πάντοτε επίκαιρα, πάντοτε χρήσιμα για κάθε λαό. Γι' αυτό εκείνο που σας έχω πει ότι ο λαός του Ισραήλ είναι τυπικός λαός, αυτό εννοούμε. Είναι ο υποδειγματικός, είναι το μοντέλο βάσει του οποίου όλοι οι λαοί πρέπει να συμμορφώνονται και να διορθώνονται και να προσέχουν. Αυτά, αγαπητοί μου, για απόψη.